είμαστε. Επιστρέψαμε απευθείας ο κύριος Μανώλης Χρυσοβουλάκης, γραμματέας του κινήματος αλλαγής, κοντά μας. Καλώς ήρθατε. Καλή σας μέρα, Βασίλη. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Ολυμπιακός, εγώ μαθαίνω εδώ. Φυσικά Ολυμπιακός και έτοιμοι για το βράδυ. Ωραία. Λοιπόν, και ο Γιάννης Στρατάκης, όπως έχουμε πει, νομίζω, παραμένει μαζί μας. Λοιπόν, ο Βάρτης τώρα, κύριε Χρυσοβουλάκη, ποια είναι έτσι, η δική σας αντίδραση? Είστε υπέρ αυτού που συζητείτε, αυτού του σεναρίου που είναι το επικατέστερο για την ώρα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί για την προανακριτική. Εμείς λέμε το εξής. Προανακριτική μόνο για τον κύριο Παπαγγελόπουλο, έτσι όπως το θέτει έτσι, η Νέα Δημοκρατία, και εξαιρεί τον κύριο Τσίπρα. Όταν ήρθε η υπόθεση από πέρσι, το Φεβρουάριο, το πρώτο πράγμα που είπαμε ήταν όλα στο φως. Διαφάνεια και δικαιοσύνη για όλους και παντού, χωρίς αστερίσκους, χωρίς εξαιρέσεις, χωρίς τίποτα. Το ίδιο ακριβώς λέμε και τώρα. Λέμε ότι να έρθει ο φάκελος, αν δεν κάνω λάθος, ανοίγει στις 12 η ώρα σήμερα, να έρθει, να τον δούμε και μόλις τον δούμε, για όπου υπάρχουν στοιχεία, να δρομολογηθούν οι απαιτούμενες διαδικασίες. Πάρα πολύ απλά. Και το λέω αυτό γιατί υπάρχει μια συζήτηση. Βάζετε τον κύριο Τσίπρα, τον βγάζετε, βάζετε τον κύριο Παπαγγελόπουλο, τον βγάζετε. Λέμε το εξής πάρα πολύ απλό. Ότι για όποιον υπάρχουν στοιχεία, πρέπει να προχωρήσει η δικαιοσύνη. Και απλά ένα σχόλιο, αν επιτρέπετε, για αυτό που είπε ο κ. Μητσοτάκης. Μα λέτε σκευωρία όμως και εσείς στο κίνημα αλλαγής. Και το πιστεύω. Χρησιμοποιείτε τη λέξη σκευωρία. Απόλυτα το χρησιμοποιούμε και την πιστεύουμε. Τώρα όμως λέτε να δούμε το φάκελο, να δούμε τα στοιχεία και μετά θα πούμε αν είναι ο Τσίπρας, αν είναι ο Παπαγγελόπουλος, αν είναι κάποιο άλλο, αν δεν είναι. Η προδιάθεση τη σκευωρία υπάρχει όταν ο ίδιο ο κ. Παπαγγελόπουλος έβγαινε και έλεγε για το μεγαλύτερο σκάνδαλο από συστάσεις του ελληνικού κράτους, όταν ο ίδιο είχε δει τη δικογραφία πριν καν να βγει στο φως τη δημοσιότητα, που είναι προφανές ότι κάποιοι ασχολήθηκαν για να δρομολογηθεί αυτή η σκευωρία. Το ποιοι θα προκύψει από τα στοιχεία. Υπάρχουν καταγγελίες του κύριου Αγγελή πάρα πολύ συγκεκριμένες, αλλά το ποιοι εμπλέκονται σε αυτό θα το δούμε μόλις ανοίξει η δικογραφία και εμείς θα υποστηρίξουμε ότι για όποιους υπάρχουν στοιχεία να προχωρήσουν σε αυτές τις διαδικασίες. Σας καλύπτει αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, αν τελικά αυτό ισχύσει, ότι έναν πρώην πρωθυπουργό τον κρίνουν οι κάλπες και δεν θέλουμε τους πολιτικούς αντιπάλους σε ειδικά δικαστήρια, προανακριτικές, εξαιρετικές? Αυτό μάλλον είναι μια αλλαγή ιστορικής τοποθέτησης της Νέας Δημοκρατίας, γιατί πριν 30 χρόνια φαίνεται ότι δεν είχαν την ίδια στάση. Εγώ δεν θα πω αυτό όμως. Προφανώς και ένα πρωθυπουργό, αλλά και όλους τους πολιτικούς τους κρίνει ο κόσμος και οι κάλπες. Αν όμως υπάρχουν στοιχεία τα οποία δείχνουν μια παράτυπη λειτουργία και δράση, όχι, δεν θα περιμένουμε να τον κρίνει η κάλπη. Εγώ δεν λέω ότι υπάρχει, να είμαι σαφής. Λέω όμως ότι θα δούμε τι στοιχεία υπάρχουν και με βάση αυτό θα πάρουμε και εμείς τις σχετικές πολιτικές κατευθύνσεις. Πρόσωπο που δεν αγγίζεται. Ως θέση αρχής. Φυσικά και όχι. Δηλαδή μπορεί να προκύψουν για οποιοδήποτε πρόσωπο θέματα που άρχονται δικαστικών ενεργειών και εμείς να πούμε ότι δεν τον αγγίζουμε γιατί είναι ο Χ, ο Ψ, ο Μέγα. Προφανώς και ορθώς. Καλά, θα είναι το κομμάτι της σκευωρίας να το διερευνήσουμε. Αλλά αυτό χρονικά δεν θα έπρεπε να έχει ακολουθήσει το, να τελειώσει η προηγούμενη υπόθεση. Να φανεί δηλαδή αν υπάρχει και ποιοι εμπλέκονται στο σκάνδαλο και αν φανεί ότι δεν εμπλέκεται κανένας, δεν υπάρχει τίποτα και όλα καθαρά, να πιάσουμε το κομμάτι της σκευωρίας. Δεν νομίζω ότι έχουν διακοπεί οι διαδικασίες. Και προφανώς και συνεχίζονται κανονικά. Θα επαναλάβω για ακόμα μια φορά. Είμαστε οι πρώτοι που έχουμε πει ότι για όποιον υπάρχουν στοιχεία, είτε είναι δικό μας πολιτικό πρόσωπο, είτε άλλου πολιτικού χώρου, αν υπάρχουν, να προχωρήσει η δικαιοσύνη. Αλλά άλλο το να προχωρήσει η δικαιοσύνη και να λάβει αποφάσεις, και άλλο το εδώ και 1,5 χρόνο να ρίχνω μια λάσπη στον ανεμιστήρα για να σπηλώνω πολιτικούς αντιπάλους. Μπορεί να βρεθεί κάποιος να εμπλέκεται, αλλά και την άλλη να υπάρχει. Εγώ δεν είμαι ούτε δικηγόρος, ούτε νομικός, ούτε δικαστικός, ούτε τίποτα. Υπάρχουν διαδικασίες νομικές οι οποίες μπορούν πάρα πολύ καλά και αρμόδιως να κρίνουν κατά πόσο μπορούν οι δύο υποθέσεις να προχωρήσουν παράλληλα. Εγώ δεν είμαι αρμόδιος. Να σου πω την πολιτική μου άποψη επί αυτού και είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη και λέει ότι και οι δύο υποθέσεις, εφόσον υπάρχουν ζητήματα, να διερευνηθούν. Τόσο απλά και τόσο τεράστια διαφορά. Πάνω στη δήλωση που έκανε χθες ο κύριος Τσακαλώτος και εξέφρασε ανησυχίες για το μετασχηματισμό του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή αν θα γίνει ένα νέο ΠΑΣΟΚ. Τώρα τι λέει το κίνημα αλλαγής από αυτές τις διεργασίες εκεί? Κοιτάξτε, ο κύριος Τσακαλώτος, ακόμα κι αν νιώθει ο ίδιος μειονεκτικά απέναντι σε ένα χώρο που έχει συνδεθεί στενά με μια τεράστια κοινωνική βάση, ή ακόμα κι αν ήθελε να γίνει Πασόκ ή αν δεν ήθελε, σίγουρα δεν μπορεί να το κάνει. Για πολιτικούς λόγους. Όχι, εγώ δεν θα προτάξω όρους συνθηματολογίας. Η πολιτική που εφάρμοσε τα τελευταία 4 χρόνια είναι ακριβώς αντίθετη με αυτή που εφάρμοσε ένας μεγάλος πολιτικός χώρος κατά τη διάρκεια της μεταπολίτευσης, που πρακτικά δημιούργησε τη μεσαία τάξη, έδωσε ευκαιρίες στα χαμηλά και μεσαία κοινωνικά στρώματα, που ο κ. Τσακαλώτος ο ίδιος ως υπουργός οικονομικών έκανε ακριβώς τα αντίθετα. Υπάρχει εδώ ένα ζήτημα. Ο ίδιος εκφράζει ανησυχία, αλλά το κόμμα υπάρχει που πάει, υπάρχει ένα ζήτημα. Βγήκε ο κ. Τσίπρας 7 Ιουλίου και μας είπε για ένα μετασχηματισμό για να φτάσουν στην κοινωνική τους βάση.
ήρθε μετά η πραγματική κομματική του βάση και του είπε εμείς όχι αριστερά και σε μια ρητορική ας πούμε πιο διευρυμένη για να μπορέσουμε να πάρουμε και κάποιους ψηφοφόρους. Αυτό δεν επιδεικνύει κάποια ειλικρινή πρόθεση οποιοδήποτε μετασχηματισμού ή ιδεολογικής προσαρμογής. Και εγώ το πιστεύω, ξέρετε γιατί. Γιατί ένας άνθρωπος ή κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι 40 και 50 χρόνια πιστεύουν κάποια πράγματα συγκεκριμένα, δεν μπορούν ξαφνικά, επειδή η βάση που τους ψηφίζει πιστεύει άλλα, να πιστεύουν και αυτοί άλλα, απλά και μόνο για να είναι πιο άρεστοι. Για μένα λοιπόν υπάρχει ένα πολιτικό σκηνικό και κλείνω για να μην καταχώνω για τον χρόνο. Mm-hmm. Ένα πολιτικό σκηνικό το οποίο έχει τρεις πολιτικούς χώρους, όχι εισάξιων συσχετισμών, αλλά διακριτών ιδεολογικά και πολιτικά. Και με βάση το δικό μας διακριτό ιδεολογικό και πολιτικό χώρο, ως φυσική συνέχεια του Πασόκ και της Δημοκρατικής Παράταξης, αλλά όχι μόνο μένοντας την νοσταλγία, αλλά κυρίως βάζοντας τα προτάγματα που πρέπει mm-hmm. η σύγχρονη mm-hmm. δημοκρατία να βάλει για το από εδώ και πέρα, με προτάσεις υπεύθυνα, σύγχρονα, αξιόπιστα, να έχουμε ρόλο ισχυρό, μάλιστα, αντιπολιτευτικό και παραγωγικό για την επόμενη μέρα. Κύριε Χρυστοδουλάκη, να είστε καλά.